Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Κωνσταντίνα και αυτό είναι ένα από τα κορίτσια μου. Για όσους παρακολουθείτε το κανάλι μου θα την ξέρετε ήδη. Είναι μια φαλένοψη που έχω βάλει στο νερό από πέρσι. Πάει πάρα πολύ καλά, δεν μου έχει χαλάσει καμία ρίζα της, έχει βγάλει και καινούριες ρίζες, έχει μεγαλώσει και τις αερόριζές της, είναι μια χαρά. Τι έκανα με αυτή τη συγκεκριμένη φαλένοψη? Την πήρα στο γραφείο. Την πήρα στο γραφείο τον Οκτώβριο, πριν δηλαδή ξεκινήσει η εποχή εδώ στην Ελλάδα με τα κρύα, για να βγάλει ανθοφόρο. Δεν μου έβγαλε ποτέ ανθοφόρο. Δεν μου έπαθε τίποτα, δεν μου χάλασε, δεν σάπισε ρίζες, συνέχισε απλά να υπάρχει. Της έδωσα όλο το περιθώριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Γενάρη. Μήπως και βγάλει ανθοφόρο, μήπως και γίνει κάτι. Δεν έγινε τίποτα, οπότε επέστρεψε στο σπίτι μαζί με τις άλλες. Είναι στο σπίτι 2 εβδομάδες περίπου. Έχουμε αρχές Μάρτη. Σήμερα πήγα να την σπεριποιηθώ, να της αλλάξω το νεράκι και θέλω να δούμε μαζί τι παρατηρώ. Όλα αυτά σας τα λέω για να δείτε πόσο μεγάλη σημασία έχει η θερμοκρασία και βασικά το φως. Λοιπόν, μιλάμε για ένα υγιές κορίτσι στο νερό, το οποίο έχει τα φιλαράκια του, ωραιότατα. Πήγα λοιπόν σήμερα να την ποτίσω. Τι παρατήρησα? Έχει βγάλει από όλες τις ρίζες, τις παλιές τις υπάρχουσες, καινούριες άκρες. Τις βλέπετε? Και στις παλιές τις ρίζες που δεν έχει μεγαλώσει τις άκρες, έχει βγάλει επέκταση ας πούμε ρίζας. Βλέπετε τη διαφορά? Κοιτάξτε εδώ. Ριζούλα πάνω στη ριζούλα. Και βέβαια τι άλλο βλέπω? Έχει βγάλει ανθοφόρο. Είναι λίγο περίεργος ο ανθοφόρος και κάποιος χωρίς εμπειρία μπορεί να μην τον καταλάβει καλά. Γυρίζει προς τα μέσα, είναι curly, είναι γυριστός. Μου έχει ξανασυμβεί σε 1-2 φαλένοψεις. Δεν είναι τίποτα, μεγαλώνοντας θα ισιώσει. Κρατάω μια πολύ μικρή επιφύλαξη, μήπως δεν είναι ανθοφόρος και είναι και οίκη, ένα καινούριο μωρό. Δεν νομίζω όμως, εγώ το βλέπω ότι είναι ανθοφόρος. Συμπέρασμα, το φως έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Το φυτό μας, ξαναλέω, ήταν υγιές, απλά δεν έκανε τίποτα. Και τώρα μέσα σε 2 εβδομάδες, κοιτάξτε ανάπτυξη. Ρίζες, ρίζες, ρίζες και ο πολυπόθητος σε όλους ανθοφόρος μας. Συνεχίζουμε λοιπόν, την αφήνουμε στο νεράκι και της ευχόμαστε καλή συνέχεια. Ξαναλέω λοιπόν, εάν το φυτό σας είναι μια χαρά, βγάζει καινούρια φύλλα, αλλά δυσκολεύεται με τις ρίζες, τι εννοώ δυσκολεύεται? Δεν σας χαλάει τις παλιές, όμως δεν σας βγάζει και καινούριες ή δεν μεγαλώνει τις άκρες από τις παλιές υπάρχουσες ρίζες. Τότε αυτό σημαίνει ότι δεν έχει τον κατάλληλο φωτισμό. Κατά 90% φταίει το φως. Και σε δεύτερη φάση φταίει η θερμοκρασία. Δεν μιλάμε τώρα να τις έχουμε έξω που έχει 10 βαθμούς, αλλά όσοι τις καλλιεργούμε μέσα στο σπίτι μας, που θα έχουμε minimum 15-16 βαθμούς και maximum 22, είναι ό,τι πρέπει. Οπότε γι' αυτό καταλήγω και λέω ότι σημασία έχει το φως. Αυτά είχα να σας πω, είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε απορία έχετε. Καλή συνέχεια.